Τεχνητά αιμοπετάλια που αναπτύχθηκαν από μία ομάδα επιστημόνων μπορεί μία μέρα να είναι σε θέση να σώσουν ανθρώπινες ζωές. Τα αιμοπετάλια, τα οποία είναι απαραίτητα για την πήξη του αίματος, έχουν μικρή διάρκεια ζωής. Ενώ το αίμα μπορεί να παραμείνει στο ψυγείο για έως και 1 μήνα, τα αιμοπετάλια επιβιώνουν 1 εβδομάδα το πολύ. Για να αντιμετωπίσουν αυτό το πρόβλημα, η επιστήμονας Ashley Brown και η ομάδα της δημιούργησαν ένα τεχνητό υποκατάστατο αιμοπεταλίων που θα μπορούσε να αποθηκευτεί για μεγάλα χρονικά διαστήματα. Τα φυσικά αιμοπετάλια κυκλοφορούν στο αίμα και εμποδίζουν ή σταματούν την αιμορραγία σχηματίζοντας θρόμβους. Άτομα με σοβαρούς τραυματισμούς, καρκίνο και ορισμένες χρόνιες παθήσεις που στραγγίζουν το αίμα από αιμοπετάλια συχνά απαιτούν μεταγγίσεις. Τυπικά, τα αιμοπετάλια συλλέγονται μέσω μιας διαδικασίας που ονομάζεται αφαίρεση, κατά την οποία το αίμα ενός δότη διέρχεται μέσω ενός σωλήνα σε ένα μηχάνημα που διαχωρίζει τα αιμοπετάλια. Αυτά διοχετεύονται σε μια σακούλα και το υπόλοιπο αίμα επιστρέφεται στον δότη. Για να φτιάξουν τα τεχνητά τους αιμοπετάλια, η Brown και η ομάδα της χρησιμοποίησαν ένα πίκτωμα με βάση το νερό που ονομάζεται υδρογέλι, για να σχηματίσουν νανοσωματίδια που μιμούνται το μέγεθος, τη μηχανική και το σχήμα των φυσικών αιμοπεταλίων. Στη συνέχεια σχεδίασαν ένα θράψμα αντισώματος που συνδέεται με το ινώδες, μια πρωτεΐνη που βοηθά τα αιμοπετάλια να σχηματίσουν θρόμβους, και πρόσθεσαν στην επιφάνεια των νανοσωματιδίων αυτό το αντίσωμα ινώδους. Για να βρουν τη βέλτιστη δόση τεχνητών αιμοπεταλίων που απαιτούνται για να σταματήσει η αιμορραγία, οι ερευνητές εξέτασαν μία σειρά δόσεων σε ποντίκια. Στη συνέχεια έκαναν εγχύσεις της τεχνητής εκδοχής σε ποντίκια, αρουραίους και χοίρους και τα συνέκριναν με ζώα που έλαβαν φυσικά αιμοπετάλια και με αυτά που δεν έλαβαν καμία θεραπεία. Διαπίστωσαν ότι τα συνθετικά αιμοπετάλια ήταν σε θέση να ταξιδέψουν μέσω της κυκλοφορίας του αίματος στο σημείο του τραύματος για να προωθήσουν την πήξη και να επιταχύνουν την επούλωση. Τα ποσοστά επούλωσης ήταν παρόμοια στα ζώα που έλαβαν συνθετικά αιμοπετάλια και σε αυτά που έλαβαν φυσικά. Είναι ενδιαφέρον ότι οι ερευνητές χρειάστηκε να χρησιμοποιήσουν μόνο περίπου το 1/10 από τεχνητά σωματίδια για να έχουν τα ίδια θεραπευτικά αποτελέσματα με τα φυσικά αιμοπετάλια. Οι ερευνητές δεν παρατήρησαν καμία αρνητική επίδραση στην υγεία των ζώων που έλαβαν το συνθετικό υποκατάστατο. Ένα άλλο πλεονέκτημα των τεχνητών αιμοπεταλίων είναι ότι μπορούν να αφυδατωθούν με κατάψυξη και στη συνέχεια να ενυδατωθούν όταν χρειάζεται.